Φίλες και φίλοι, πολύ καλησπέρα σας από το κλειστό γυμνάσιο της Ζωφριάς. Εδώ που οι ανώνυμοι υποδέχονται του Pink Paper. Παιχνίδι για τον δεύτερο όμιλο της Evolution League. Δυστυχώς κάποιο τεχνικό πρόβλημα στο δίκτυο δεν μας άφησε να κάνουμε live το match, τη μετάδοσή του. Ένατη αγωνιστική στον δεύτερο όμιλο της Evolution, λοιπόν. Πρώτη επίθεση για τους τυπικά κυβερνούχους ανώνυμους που καίγονται για την νίκη. Θα μορφή την νύχτα ισογύρισμα της περασμένης αγωνιστικής. Τρεις βήματα στην πρώτη επίθεση. Pink Paper στα ψηλά του βαθμολογικού πίνακα. Μόλις μια ήττα. Με νίκη σήμερα θα παραμείνει με συγκατοίκηση στην πρώτη θέση, παρέα με την νέα Τρυπολοκρατία. Πρώτη επίθεση λοιπόν για την ομάδα του Καμπόση τώρα. Αρπούζει εκεί να φαίνεται κι αυτός με βήματα. Πάμε να δούμε λίγο εντάδες για τις δύο ομάδες, ενώ έρχεται εύκολα το πρώτο καλάθι για την ομάδα του Αλεφαντινού από assist του Βάνα. Καλάθι που δεν έχει εμφάνιση, μας είναι ο Κατσιόλης. Τα υπεραστόχησαν τον Αδαμάκη. Μένιζε τον Βάνα. Κατσιόλης δεύτερος ο Μπουτσκάκης. Ευκαιρία στο χάπο τα 6.95 ξεκινάζοντας ο Πίτερ. Λοιπόν, για τους ανώνυμους, Βάνας, Μπουτσικάκης, Σεϊμένης, Ουζινίδης και Κατσιόλης. Από την άλλη πλευρά είναι ο Ορφανίδης, ο Μποτζάκος, ο Αδαμάκης, ο Αζάρ, ο Κούζης. Βάνας, ρολογανωτή. Βγήκε από σκηνή επιλογής και ακολούθησε αριστερό διάδρομο για το 5-0, καλό ξεκίνημα για τους ανώνυμους. Αν πιστέψουμε τη βαθμολογία, η Pink Paper είναι πολύ μεγάλο φαβορί απόψε. Ωστόσο, οι ανώνυμους να δικείς πολύ σε αυτούς τους, αυτές τις πρώτες 8 αγωνιστικές. Δεν είναι ομάδα για 3-5, δεν είναι ομάδα να βρίσκεται κοντά στην επικίνδυνη ζώνη για υποβασμό. Χτυπήσε ο Μπουτσικάκης τώρα. Ορφανίδης για 3. Ξεκινάει και αυτός καλά στις 6.95. Δύο κλασικοί σουτέρ της δύο ομάδων. Βάζουν το πρώτο της τρίποντα. 7-3, πρώτη πόντι για τους Pink. Σεϊμένης με τον Eurostep. Καλά και φάουλ. Άρα πολύ ωραία φάση για τον Μικρή Ενέργεια να αποκτηθούν τα παίκτη. Τον ανώνυμος ανώνυμος οι οποίοι έχουν δηλώσει 10 παίκτες στο ρόστερ τους απόψε. Ωστόσο νομίζω πως δεν έχουν έρθει όλοι αυτοί. Στον πάγκο τρία. Ο Τσάκος πέρασε τελικά από τον Βάνα. Το πήγε στο δεξί του χέρι για το 9-5. Ο
13 τώρα. Δεν είναι το λέει και ο Ορφανίδης. Βάζει ο Μποτσάκος. Μποτσάκος ο οποίος είναι ο νου στο παιχνίδι. Ανώνυμος, Αδαμάκης, θέλει να παίξει με τον Καρπούζη. Σημαντικό φάσμα φάλο, Ζουνίδης. Τσάκος, Ζάρα, Βαμάκης, τέλεισε για τρεις που το έδωσε η άμυνα. Μαζί θα μαζέψει ο ίδιος το rebound. Δεν πήγε όμως προσπάθεια στη συνέχεια. Ζουνίδης ψάχνεται σε εμένη. Κατοχή παραμένει για τους ανώνυμους. Κατσιόλης για δύο από πλάγια θέση, ναι. Εντεκα πέντε. Ο Τσάκος παραστηρνά πάνω το σκριν και φιλιώνεται με φάουλ. Όχι, είναι επιθετικό το φάουλ του Αζάρ στο σκριν. Διορθώνω. Πρώτη αλλαγή στο παιχνίδι. Τον Αζάρ να δίνει τη θέση του στο ράπτη. Σταματά την τρίπλα. Συνήμα στον Κατσιόλη. Κάποιος κόβει με το πόδι εκεί. Θα την δώσει τον Δρακόπουλο για αλλαγή. Ο Ζημίδης θα πάει στον πάγκο. Κατσιόλης, Ιροβάνας με χαντόφ. Κατσιόλης για δύο και αυτό μέσα. Πολύ καλή κατάσταση ο ψηλός. Τρία πέντε ανεβάζουν το δείκτη της διαφοράς οι ανώνυμοι σιγά σιγά. Μποτσάκος Μασάρι ωραία και δίνει σχεδόν έτοιμο καλάθι στον Ράπτη που δεν θα αργήσει να πετύχει τους πρώτους του πόντους ερχόμενους από τον πάγκο. 11-7 λοιπόν σκορ πρώτου πενταλέπτου στη Σοφία. Θεημένης πάει στην επαφή εκεί, παίρνει το φάουλ από τον Καρπούζη. Φάουλ που είναι το τρίτο τον την Faber, 4 έχουν συμπληρώσει από νωρίς. No name. Κασιόλης, Βάνας. Ευχαριστούμε ο Δρακόπουλος, αλλαγές στα μαργαρίσματα. Θέλει να πασάρει απέναντι, ο Μπουτζικάκης γυρνά γρήγορα και διορθώνει. Και πασάρει και εξαιρετικά για τον Σεϊμένη, τον κόβει ψηλά ο Μποτσάκος. Τρελή άμυνα. Το τύπο τι έκανε. Καμπόσο στο μάτς. Για κάθε ομάδα. Τι έγινε τώρα. Τέσσερα τρία τελικά τα φάουλ μετά από μια μικρή περιπέτεια. Μπορείς να επαναφέρει ο Μποτσάκος, οργανώνει. Thank you.
Καμπόσος. Καλή προσποίηση. Καλή και η άμυνα του Ρακόπουλου. Παρόβλος. Λέξει πάσα τελικά στον Μπουτσικάκη. Γύρισαν την Πέιβερ στην άμυνα. Λάθος που σημαίνει και επιλογή εδώ. Αδαμάκης. Σε δύσκολη φάση επιμένει ο Αδαμάκης. Αλλά έχει εκεί πάνω ο Βάνας. Σημαίνει στην baseline. Δεν βάζει το καλάθι. Δεν μας το πάρει για αλλαγή. Καλά, στους Pin Paper έχουν δώσει ευκαιρίες στο ανοιχτό γήπεδο για τους ανώνυμους. Έλθαν που δεν έχουν εκμεταλλευτεί οι γηπεδούχοι. Αυτό θα ακολουθούν να προηγούνται με τέσσερις. Θέλει να βγει από το σκήνι το Αδαμάκη. Μόνος το εκτελεί. Μια καλή αδεία. Ο Παρόνιος δεν το πλήρωσαν όντως. Δρακόπουλος. Βάνας εξαραπάσα. Φαουλ χαμηλά στη συνέχεια. Πολλές λόγω ομαδικών έχουμε τώρα. Ενώ έχει περάσει το μάτς και ο Ρεσταλιάδης. 25. Κάνει καυτή αλλαγή και στο Αδαμάκη ο Κολέτης. Κολέτης ο οποίος σε τη γιορτή του χθες, να το πούμε χρόνια πολλά, και αυτός όπως και ο Ρουφανίδης και ο Ουζουνίδης τον ανώνυμος και ο Ρακόπουλος. Νομίζω αυτοί ήταν οι εργάζοντες που έγιναν σχολά. Πάμε στο Μπουτσικάκι, 2,5 με 12 λεπτό. Καμπόσος όλο τον δρόμο. Μπάλα μπαίνει και βγαίνει κυριολεκτικά. Και εδώ όμως τρέχουν ξανά. Κάνε λάθος όμως. Φανίδης άλλαξε κατεύθυνση. Έχασε το layup και αυτός. Ο μάτς δεν είναι διεκδική ταχνής ποιότητας. Έχει τρελό ρυθμό. Έχει πολλά κλεψίματα. Δεν είναι συγκεντρωμένες. Μπορεί το σκορ να έχει πάει πολύ πιο ψηλά. Δύο βολές ο Ζουνίδης τώρα. Yeah.
Μεγάλο φαν. Δεν βλέπουμε και πολύ μπάσκετ σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Υπάρχουν και κάποιες μικροεντάσεις. Στους δύο πάγκους. Όχι κάτι ιδιαίτερο για την ώρα. Ο Τσάκος έστειλε στο σίδερο την πρώτη. Αλλά θα βάλει τη δεύτερη. 13-10. Βάνας. Τελειώνει ψηλά τη φάση. Άλλο ένα κακό φάουλ. Ο Δρακόπουλος είναι κάνει το φάουλ. Ο Ράπτης νομίζω. Καμπόσος, ο Μαρκάρισος για τρεις. Αλλά δεν του έκανε το πατήρι. Τώρα ο Βάνας θα ξεφύγει ανάμεσα από δύο και τρεις και να πετύχει θα λιγαρίσει ο καλάθι. Κάνοντας 15 πόντους ο Ανώνυμος. Πίνακα σε τόσο ζωφυριά, λίγο περίεργος. Την αλήθεια δεν είμαι σίγουρος πως πόντους έχουν οι Team Paper. 15-14. Το δεύτερο πάντως για το τέλος του περιόδου. Ο Τσάκος σπίτια πάσα στον Ράπτη. Την εκπνοή του πρώτης περιόδου. Θα πετύχει το καλάθι. 15 όλα πρέπει να είναι το σκορά. Αν διαβάζω καλά τον φωτεινό πίνακα. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Δεύτερο δεκαλέπτο στη Ζωφριά, 15-13 είναι το σκορ τελικά, διαρθώνω. Πρώτη επίθεση για Pink Paper. Με Καμπόσο, Μποτσάκο, Ζιζόπουλο, Κολέτη και Ράπτη. Φιλοξενούμενοι. Ξέρω πως έκανε το λάθος. Φάνας Ειμένης, Μπουτσικάκης, Σουζουνίδης και Λευτεριάδης. Για τους ανώνυμους. Λιγάκης για τρεις από τη γωνία, όχι, να δει το Ζιζό. Μποτσάκος. Σε μήνα ζώνης, αν δεν κάνω λάθος, οι ανώνυμους. Πώς είναι μάνα φορά. Πώς θα δούμε Ράπτη αυτή τη φορά. Αντίσεμε με τον Ζουνίδη και στεγμένη για την ονέιν. Ο Τσικάκης αφύλακτος. Δεύτερο από το τρίποντο. Είναι στα τρία πρέπει να έχει. 18-13. Πάντα σε θέση οδηγού. Οι ανώνυμους. Όσο για τον Μποτσάκο ξεκινά και αυτή η επίθεση των Pink Paper. Δοκιμάζει τρίποντο ο Θοδωρής και φτωχή άμεση απάντηση για το 18-16. Ο
Πάνας, Ελευθεριάδης, η άμυνα έκλεισε πάνω του. Ο Ζουνίδης επιτέθηκε στο close out και ο Μπουτσικάκης αστόχησε αυτή τη φορά. Ο Τζάκος έχει τον αγαπημένο του αριστερό διάδρομο, αλλά δεν κατάφερε να κερδίσει κάτι. Ο Ζουνίδης τρέχει και παίρνει φάουλ. Τρόμαξε εδώ ότι θα ξανατραυματιζόταν. Νομίζω ήταν ο μεγάλος άτυχος σε εκείνο τον φοβερό τελικό με την ΑΜΟΚ πριν από πόσο σεζόν πλέον. Δύο σεζόν πίσω ή τρεις. Θέλεις πάντως πολύ καιρό ο Ζουνίδης. Δεν το ψυχιαστούς τότε. Ο Τσάκος, ο Αμπόσος για την απάντηση. Μαζεύει ο Πίτερ. Πολύ καλή μακρινή πάσα. Δύο βολές ο Ζωνίδης. Και Κασιόλης λοιπόν στο μάτς για συνονέιμ. Ο Μποτσάκος θα ξεκουραστεί για πρώτη φορά παρέα με τον Καμπόσο στη θέση τους ο Αδαμάκης και Καρπούζης. 7 λεπτά για το ημίχρονο, 21-16 το σκορ, 0-3 τα φάουλ. Πρώτη από τον Νίκο Ζωνίδη. Για τους δύο rebound Ελευθεριάδης εκεί, δεν πρόσεξε. Καρπούζης. Ζωνίδης θέλει και τρίποντο. Είναι καλό όμως. Και τώρα παραμένει στους 6 πόντους. Ο Δαμάκης. Ράπτη, αποτελεσματική προσποίηση. Άστοχο το lay-up. Σημαίνεις. Ζουνίδης. Επιλογή, Περιάδης, Κουτσικάκης. Τώρα Ελευθεριάδης πρόλαβε το ρολόι. Παραλίγο το λεπτομαστοχίσει. Την έβγαλαν δυνάμει να έχουν νέα ευκαιρία να πλησιάσουν. Ζιζόπουλο τώρα να οργανώνει. Ράπτης. Ρίζει το φάουλ. Θα πάει στη γραμμή. Ζωνίδη για την θέση του Κατσιόλη και Πολέτη στον Ορφανίδη. Πιέζεται από τον Αδαμάκη. Κρατά με δυσκολία.
Πασάρι έξω για το Σεϊμένη τώρα. Τελειώνει ο χρόνος. 5-4 Σεϊμένης με βήμα πίσω. Δεν το βάζει να κουμένει πάνω ο Καρπούζης. Ορφανίδης. Βρήκε φορό πίσω από το σκριν και το βάλε και αυτό. 22-20 ο Νίκο Ορφανίδη. Μαρκόπουλος το Μπιτσικάκι πιέζει ο Ζιζόπουλος εκεί και παραμένει για τους ανώνυμους. Τα αιμά του έχει καλέσει ο Αλεφαντινός. Εδώ είμαστε για το τελευταίο πεντάλεπτο του πρώτου μέρους στη Ζωφριά. 22-20 προηγούνται οι ανώνυμους που έχουν και την 14 επίθεση στη διάθεσή τους. Κατσιόλης για τον Μπιτσικάκι που από λάθος τον Πινφέι περνάει ελεύθερος και τιμωρεί. Τρίτο για εκείνον στο μάτς, 25-20. Κάθε φορά που υπήρχε το πλησιάζουν στο καλάθι, οι ανώνυμους βρίσκουν τη λύση να διευρύνουν. Υπέρ του προβάδισμα. Για να δούμε τώρα την επίθεση με τον Αδαμάκη να ψάχνει απάντηση. Πρόσεχε άμυνα του Σεϊμένη, του δίνει το δικαίωμα για τρεις βολές. Από τη γωνία, δεν φάζει το τρίποντο. Σκορ τώρα πόσο είναι, 25-21. Ορφανίδης. Τσιγάκης πίεσε εκεί, πήγε να πετάξει αντίπαλο την μπάλα. Κατοχή, είναι για το spin paper που είναι η δεύτερη. Κολέτη, όχι ο Καρπούζης είναι, διορθώνω. Μια επίθεση για τους Πινκ. Άλληξε η Μένη. Ζόπουλος, δύσκολα στην περιφερή. Περάσουμε τον Τριανόνιμος. Το κάνουν, οριακά. Τσικάκης για τρεις. Τον τέλειο στην πρώτη φορά. Τρία λεπτά ακόμα στο ημίχρονο. Ορφανίδης, τελειώνει έξυπνα τη φάση. Ήταν από πολύ δύσκολη γωνία το τελείωμα. Σεϊμένης,
Χαζόπουλος. Φανίδης, πάρα πολύ ένταση στο μάτς. Φανίδης για δύο, αυτό σου, την μπάνη, την Κιτσικάκη. Χαζόπουλος. Κασιόλιες, Γαλαγιές. Μετσάκος θέση του Ορφανίδη, ενώ στην άλλη πλευρά παίρνουν δύο παίκτες για πρώτη φορά. Ο Τζουβάρας και ο Μπακάλης. Τρία, τέσσερα τα φάουλ σε αυτό το σημείο. Κασιόλης, Δρακόπουλος, Καστή, Μπακάλης πάει την αμαθή. Τέσσερα φάουλ για κάθε ομάδα. Τσάκος φωνάζει το ράπτη. Λαγκούς στο σκριν. Τσάκος θέλει να παίξει τα πόδια. Ράπτης. Το βάζει. Δεν θα διαστεί τι γάλα θα κάνει. Ο Τσάκος. Ο Μάκης προσποιήθηκε, ξεφορτώθηκε το σημαίνει. Τελειωσάστε θα τη φάση. Τρακόπουλος, Πλουκεπάσα, Τζουβάρας. Ο Μακάλι. Και όλοι προσποιήθηκε. Αν δεν κάνω λάθος. Μποτσάκος. Βρίζει φάουλ από τον Κασιόλη. Πολλές. Διαμαντή. Διαμαντή. Τέσσερα. Τώρα 24, όλα για τους Spin Paper επιλογικά δεν θα βιαστούν. Ο Τσάκος. Ο Τσάκος δίνει στον Καρπούζη το ελεύθερο σουτ, τέλος το ημίχρονο. Συν 3 ενώνυμος, 27-24. Θα δούμε σε λίγο για το δεύτερο μέρος. Επιστροφή για το δεύτερο ημίχρονο στη Ζωφριά. Θυμίζω με την πλάτη στον τοίχο οι ανώνυμους καίγονται για την νίκη. Στα ψηλά, βαθμολογικό πίνακα την Paper με μόλις μια ήττα. Πρώτες 8 αγωνιστικές. Μεζόνι ξεκινούν το δεύτερο ημίχρονο, η Pink, τρίποντο του Ζουνίδη στο σίδερο. Rebound. Ποιον. Ράπτη, κοσμένος, δυστυχήριμα στον Αδαμάκη. Ράπτης, Αδαμάκης, Αζάρο, Ορφανίδης και Μποτσάκος.
για τους Πινγκ, ας το έχει σε ο Ήλι από μακριά. Με Δρακόπουλο Βάνα, πυροβολή στο transition και αστοχή. Ζουνίδη, Ελευθεριάδη και Κατσιόλη. Μάνα του Αλεφαντινού. Ο Τσάκος. Και πάσα στον Αδαμάκη για τρεις. Είναι καλά στο δεύτερο ημίχρονο και η ισοπαλία στους 27 πόντους. Κατσιόλης. Ελευθεριάδης, Ζουνίδης. Κόψει ο Αζάρ. Ο Τσάκος. Μάκης. Ένα από τον Τσάκο. Προσπαθεί να τρεπεί στην άμυνα. Τελειώσει. Και το Σεσάρι. Ελευθεριάδης είναι τέσσερις πάνω του και τον αναγκάζουν σε βήματα. Όχι, παράβαση τριών δευτερολέπτων έχει δοθεί. Μάλλον το δεύτερο. Ο Τσάκος, αντός τον Αδαμάκη στην κυρέξη περιφέρεια. Ο Τσάκος στην κυρέξη του Αζάρ. Φανίδης, τρίποντο δικό του στο μάτς. Σε εξαιρετική κατάσταση ο Σουτέρθεν την Πέιπερ. Βάζει μπροστά την ομάδα του με 3-1-6-0 τρέχουν. Οι Πινκ στο ξεκίνημα δεύτερου μέρους. Ο Βάνας πήρε το rebound μετά τη δική του άστοχη προσπάθεια. Και ξανά αστοχή. Η λύση θα έρθει από τον Ελευθεριάδη. Το καλάθι για τους ανώνυμους 29-30. Κι αυτός θέλει να εφηλιάσει, δεν τα καταφέρνει. Παλεύει και ανανεώνει. Σημαίνεις, Κατσιόλης και Βάνας. Με τσαλαπάσα για τον Ελευθεριάδη. Άστοχο το τρίποντο. Κι άλλο rebound του Δρακόπουλου. Κατσιόλης τώρα. Από μέση απόσταση, ναι. 31-32. Μάκης, τον ακολουθεί ο Βάνας. Ο Φανίδης για τρεις. Όχι αυτή τη φορά. Μπορεί να είναι και το πρώτο του αστοχο τρίποντο. Βάνας. Σημαίνει για τον Κατσιόλη και αυτός ωραία απέναντι. Για τον Ελευθεριάδη. Κερδίζει ο Κατσιόλης δύο βολές. Ωραία γύρισε μπαλαδό, Σεϊμένης
κοντά στη γραμμή, το χάνει. Μάκη, Ζαρ. Στο κέντρο η Pink Paper, 3-1 εκεί. Ελευθεριάδης βρίσκει στον αέρα, ισορροπή αλλά στοχή. Ελέγχει ο Ράπτης. Αλλά η πάσα του δεν είναι καλή. Ο Βάνος, ο Βάνος διαβάζει τη φάση και κλέβει. Σε ημένης με λαμπλώνε. 35-32. Κόπουλος θέλει το coast to coast. Δύο μας το λέει. Βλέπετε σε ημένη τώρα. Κόπουλος. Βάνας, Κατσιόλης, ο Μαρκάριστος. Ομάδες. Ράπτης για δύο. Δεν βγαίνει η μπάλα. Ένας με έναν τώρα. Βάλε τώρα ο Ραχόπουλος, ωραία αλλάζει κατεύθυνση. Αλλάζει το χέρι στον αέρα. 37-32. Νομίζω μετά το πρώτο μοριασμένο τρίλεπτο του τρίτου περιόδου θα πούν καλύτερα. Καστή για τον Ράπτη, φάουλ του Ελευθεριάδη. Φρεσκάρουν τις πεντάδες τους. Τελευταίο δίλεπτο στην τρίτη περίοδο στο συν 7. Η ομάδα του Ελεφαντινού έχει πεισμωμένη μια πολύ σημαντική νίκη. Καμπόζησα στο οικείο, σε ημένη τρέχει. Βάνας
Μένης. Στεριάδης μένει ελεύθερος. Αλλά θα στοχίσει ο τρίποντο. Κρίσιμο σημείο της αναμέτρησης αυτό. Την Paper ψάχνουν τρόπο να κρατήσουν κοντά. Αυτός εδώ προσπαθεί να εκμεύσει το φάουλ. Αλλά δεν κερδίζει κάτι. Τώρα μια βολή που θα εκτελέσει ο Καρσιόλης. Και θα τη βάλει. Πρώτη φορά η διαφορά φτάνει τους 8. Φάλ το γαμάκι, τρίτο για τους Pinks αυτό το δεκάλεπτο. Μόλις ένα έχουν οι ανώνυμους. Ζουνίδης, και καλή πάσα για τον Βάνα. Άστοχο το τρίποντο, φάουλ επιθετικό. Η Ελευθεριάδη στη διεκδίκηση του rebound. Μια επίθεση για κάθε ομάδα να κυλήσει ομαλά. 2-2 είναι το φάουλ τελικά, διορθώνω. Ο Τσάκος δίνει ελεύθερο σούτ στον Αδαμάκη. Πολύ σημαντικά. Οπότε δεύτερο όλα για τους ανώνυμους τώρα. Βάνας. Βάνας για τρεις. Όχι. Τέλος τρίτη περίοδο. Ένα τέτοιο κόρνα. 40-32. Δεν μου είσαι μια καλή διαφορά, αλλά το μάτς έχει δρόμο ακόμα. Τέταρτο δεκάλεπτο στη Ζωφριά. Λίγο έμεινε για να δούμε αν οι Pink Paper θα μείνουν στην κορυφή παρέα με την τριποδοκρατία. Για μια ανώνυμος να πάρουν μια πολύτιμη νίκη στη μάχη τους, να ανέβουν βαθμολογικά. Μείνει πολύ πίσω. Μουτσικάκης για τρεις. Τέταρτο. Η διαφορά γίνεται διψήφια για πρώτη φορά. 43-32. Ο Μποτσάκος το χάνει. Πολύ κακό τρίτο δεκάλεπτο εξαιρετικά ήταν αυτό από τους Pink Paper. Ζουνίδης για τον Κασιόλη. Δρακόπουλος, Ζουνίδης για τρεις. Όχι, rebound, αμυντικό. Ζιζόπουλος, Καπούζης, Μποτσάκος, Καμπόσος και Πολέκης. Τους Pink που ψάχνουν τρόπο αντίδρασης. Ζόπουλος, Καμπόσος, Μπούζης, ο Κολέκτης για τρεις το βάζει, ανάσα, μεγάλη ανάσα για τους φιλοξενούμενους. 43-35. Φυσικάκης και τον Δρακόπουλο κατά το καλάθι, φάλλον του Καμπόσου. Έχει χτυπήσει ο Δρακόπουλος. Σε διακοπή. Όλα καλά τελικά, συνεχίζουμε. Κατσιόλης, corner 3. Δεν μπαίνει το σου. Μια ευκαιρία για τους Pink Paper να μειώσουν. Καμπόσος. Δεν αντιπέζει με τον Καρπούζη. Αυτό στέκεται για 2 και συνδέεται. 43-35.
37, πλησιάζει Μιχάλο. Άκουσε τη sideline ο Δραγόπουλος. Καμπόσος για τρεις, πάτησε καλά. Υπάρχει στήριγμα για φάουλ. Μπουχιόν. Καταλάβω σε ποιον δόθηκε το φάουλ. Από ένα έχουν πάντως οι δύο ομάδες μέχρι στιγμής για την περίοδο. Τσάκος, Καρπούζη, κύριος Αστοχή αυτή τη φορά παραμένει το 43-37. Καψιόλης, Τσικάκης, Ζουνίδης, Μπαλαδέτη κάνει το χαντήρι. Τσέιπερ, θέλει να εμβιάσουν, ο Τσάκος, κερδίζει φάουλ. Δεύτερη μπάλα στους ανώνυμους. Τα λεπτά ακόμη στο μάτς. Βάνας. Πέρασε ο Βάνας. Πάσαρε για τον Κατσιόλη. Και αυτός χωρίς να βλέπει σκόραρε. 45-37, νέο συν 8 για το No Name. Δόπουλος. Φάουλ του Δρακόπουλου. Διορθώνει ο Καμπόσος. 4-3, βρίσκει την μπάσα ο Καμπόσος. Ο Ζιζόπουλος στη λήξη, όχι. Βάνας. Βάλει τον Ζιζόπουλο τώρα. Βλέπουν πριν paper. Πάνω του Ελευθεριάδη, βολές για τον Τζιζόπουλο. Μπακάλι στη θέση του. Μπακάλι στο baseline drive. Δεν θα έρθει το καλάθι. Τσάμπολ
Στανίδης. Σημαίνεις. Γύρισε με τη spin move. Στόχισε όμως. Ο Τσάκος, 5,5 λεπτά. Ο Τσάκος μέχρι μέσα. Δεν τελειώνει την φάση. Κάνει το φάλι στη συνέχεια. Τα φάουλ δεν έχουν άλλο να δώσουν. Σημαίνεις ούτε τώρα. Μακριά τον καλό του εαυτού σήμερα. Από την τελευταία στιγμή ο Μπουτσικάκης. Ενώ μπαίνουμε το τελευταίο πεντάλε επιστιαστικά. Όσος το χάνει, η διαφορά παραμένει στους 8, κολλημένο το σκορ στο 45-37. Μάνας. Κερδίζει το φάουλ. Από και πέρα όλα τα φάουλ θα οδηγούν σε βολές. Μαζάρ στη θέση του Καμπόσου. Πάλι επιθετικό ο Μπακάλης. Ανίδης για τρεις. Δύναμο το σούτ. Κάκης, Κασιόλης, πιέζουν οι Bill Paper. Κάνει λάθος ο Κασιόλης. Ανοίγεις εύκολα. 45-39. Time out για ανώνυμους. 4-23 για το φινάλε. 6 πόντοι χωρίζουν τις δύο ομάδες. Φάνας, Δρακόπουλος, Σεημένης, Κασιόλης και Μπακάλης από τη μία. Με Ορφανίδη, Κολέτη, Μποτσάκο, Ασάρ και Καρπούζι την Paper. Με εντύπωση ότι έχει αποβληθεί ο Ελευθεριάδης. Τρίποντο του Βάνα, μεγάλο σου. 48-39. Πάνω στην ώρα ήρθε αυτό. Ο Τσάκος για την απάντηση. Το σίδερο, η μπάλα και στα χέρια του Σεημένη. Σεημένη πέναντι για τον Δρακόπουλο. Σε επίθεση. Καρπούζης από το κεντρικό διάδρομο, το χάνει. Ο Αζάρ είναι εκεί για να παλέψει. Όσο ήταν και εδώ τα ποδιά. Φανίδη. 7, 6, 5, Κολέτης. Ενώ την πάλι στο Καρπούζη και πρέπει γρήγορα να βρει τη λύση. Για στοχή. Σε μιντρέιν. 3 και κάτι για το τέλος. Οι ανώνυμους έχουν τον πρώτο λόγο. Κασιόλης, κόβει ο Σεημένης, καλάθι, εξίσθερο προβάδισμα, 50-39, όλο ένα και πιο κοντά στη νίκη η ομάδα του Αλεφαντινού. Βλέπουν οι ανώνυμους από τον Μποτσάκο, τον Paper. Να αντιμετωπίσει μεγάλο πρόβλημα στο σκοράρισμα στο δευτερεμήχρονο. Πάρα πολύ χαμηλά. Κασιόλης για 2, τελειώνει το μάτς. 92-39. 2 και 20 για το τέλος και δεν βλέπουμε ποιο τρόπο μπορεί να αλλάξει πλέον τα δεδομένα. Μόνο μια τρίποντη καταιγίδα τώρα θα αλλάξει το πράγμα. Αζάρ για 3. Πάνω από τόπα. 92-42.
Παίξουμε το χρόνο οι ανώνυμους. Ο Μάνος είναι πολύ αντίρρος, ξέρει τι πρέπει να κάνει. Βάνας ξέφυγε, πέρασε έναν, πέρασε δύο. Τελειώσε άτσα, αλλά τη φάση έρχεται ο Δρακόπουλος να στοχίσει με τη σειρά του. 100 δευτερόλεπτα ακόμα, γρήγορο καλάθι. Θέλουν οι Τζιμπέι, Περορφανίδης για τρεις. Κακόσου. Δρακόπουλος. Δρακόπουλος πάει να τελειώσει τη φάση εκεί. Μπορούσε να ξοδέψει πολύτιμο χρόνο. Τσάκος απέναντι σε όλους, καλά δει όχι φαουλ, ναι, δύο βολές. Δεν τα παρατούνει την Paper. Σεμένης. Πέρασε, σκόραρε. Διαφορά στις 10. Ο Τσάκος. Καλάθι. Τελειώσει το μάτς. Τελικό σκορ ψάχνουμε. Δραγόπουλος. Σιόλης, Βάνας, Γκρατή. Σιόλης από τη γωνία για το κερασάκι στην τούρτα, όχι. Ο τρίποδο τώρα του Καρπούζη. Τελευταίες στιγμές της αναμέτρησης. Δεν θα κάνουν επίθεση οι ανώνυμους. Παίρνουν την νίκη τέταρτη φετινή στην Evolution. Αναγκάζουν τους Pink Papers στην μόλις δεύτερη του σίτα. 54-44, τελικό σκορ από τη Ζωφριά. Καλό βράδυ σε όλους.